Πολύ καλημέρα, μην χάσετε σήμερα 9 και 4. Θα έχουμε τους συντελεστές της θεατρικής παράστασης. Παιδική θεατρική παράσταση στα ελληνικά, κυρίες και κύριοι. Κυριακές του Μαρτίου, 12 το μεσημέρι, και αυτή την Κυριακή βεβαίως. Και καθημερινές παραστάσεις για σχολεία στο Θέατρο Θέσπης, Hellenic Cultural Center. Κρατήσεις και πληροφορίες 917 635 88 67. Καλέστε στο 917 635 88 67 και προγραμματίστε παράσταση για το σχολείο ή την κοινότητά σας. Συντελεστές, σκηνοθεσία, κείμενο Ιωάννα Κατσαρού. Βοηθός σκηνοθέτης Δημήτρης Τιμπηλής. Ηθοποιοί Χρυσή Σιλαϊδή, Λάζαρος Θεοδωρακόπουλος, Έφη Κιτσάντα. Πιάνο, μουσική, διδασκαλία τραγουδιών, η αγαπημένη φίλη η Αρετή Γιωβάνου. Παραγωγή Ιωάννα Κατσαρού, Αλέξανδρος Αμοχωστιανός, αγαπημένοι φίλοι και οι δύο, και η Ιωάννα και ο Αλέξανδρος. Ένα πολύ όμορφο παραμύθι, κυρίες και κύριοι, το Eclipses Group Theater New York με το Hellenic Cultural Center της Νέας Υόρκης παρουσιάζουν την παράσταση «Η Βασιλοπούλα πάει στον πόλεμο». Λοιπόν, ημερομηνίες 9, 16, 23 Μαρτίου στις 12 το μεσημέρι. Στο Θέατρο Θέσπης βεβαίως, 2502 Newtown Avenue, Αστόρια. Το εισιτήριο είναι $25. Κυρίες και κύριοι, εγώ θα τα πάω τα παιδιά μου και καλώ και τον κόσμο να στηρίξει αυτή την παράσταση. Θεατρική παράσταση για παιδιά μόνο στα ελληνικά. Είναι ό,τι σημαντικότερο το θέατρο. Να στηρίξουμε το θέατρο και αυτή την παράσταση. Σε λίγο λοιπόν θα έχουμε τους συντελεστές εδώ στο στούντιο του Ελλάς FM. Λοιπόν, φίλες και φίλοι του Ελλάς FM, μια μεγάλη καλησπέρα. Καλημέρα μάλλον σε όλο τον κόσμο. Με το καλησπέρα μπερδευόμαστε πάντα, γιατί είναι πάρα πολύς ο κόσμος και από Ελλάδα αλλά και από όπου υπάρχει ελληνισμός. Από την Αυστραλία τα μηνύματα έρχονται διαρκώς από όλη την Ευρώπη. Φίλες και φίλοι, εδώ στην εκπομπή μας πρωινό στη Νέα Υόρκη με τον Δημήτρη Φιλιππίδη, στην εκπομπή που έρχεται κοντά σας κάθε μέρα από τις 7 το πρωί μέχρι και τις 10 το πρωί, ώρα Νέας Υόρκης. Έχει αλλάξει η ώρα στην Νέα Υόρκη, στις ΗΠΑ, δεν έχει αλλάξει στην Ευρώπη ακόμα. Οπότε για την Ελλάδα είναι 1 με 4 πλέον και όχι 2 με 5 μέχρι και τις 30 Μαρτίου, οπότε και αλλάζει η ώρα στην πατρίδα. Βεβαίως είμαστε λίγο πιο τυχεροί εμείς, γιατί εσείς έχετε καλό καιρό στην Ελλάδα. Εμείς όμως έχουμε εδώ πέρα μεγαλύτερη μέρα, έτσι, γιατί δεν μπορεί να τα έχετε όλα. Δημήτρης Φιλιππίδης λοιπόν στο μικρόφωνο, και χθες είχα μια συζήτηση για θέατρο, για παιδικό θέατρο. Εδώ και καιρό είχαμε προαναγγείλει ότι έρχονται πολύ ωραίες προσπάθειες. Ο πατέρας Γρηγόριος Σταμκόπουλος κάνει εξαιρετική δουλειά στο πολιτιστικό της Αρχιεπισκοπής. Ο Αλέξανδρος Αμοχωστιανός κάνει εξαιρετική δουλειά εκεί πέρα. Αλλά πάντα απαιτούνται νέοι άνθρωποι με ιδέες, με ιδανικά, με όρεξη, με όραμα, για να μπορέσουν να υλοποιήσουν αυτές τις ιδέες. Οι ιδέες υπάρχουν, εάν μπορούμε όμως να το υλοποιήσουμε, τότε είναι ευχής έργο. Και οφείλω να ομολογήσω ότι χαίρομαι πάρα πολύ όταν μπορούμε να συνδυάσουμε αυτό τον πολιτισμό και το θέατρο με τα παιδιά μας, με την νεολαία μας. Έγραψε ένας φίλος προηγουμένως, όταν προανήγγειλα τους καλεσμένους μας, έγραψε ένας φίλος ότι το θέατρο είναι σχολείο. Το θέατρο είναι σχολείο πραγματικά. Και μακάρι να το είχαμε καταλάβει νωρίτερα, για να έχουμε 10 θέατρα εδώ πέρα στην Ομογένεια. Νομίζω θα ήταν το ιδανικό. Μία παράσταση λοιπόν, φίλες και φίλοι, για την οποία σας μίλησα νωρίτερα, η παιδική θεατρική παράσταση στα ελληνικά, εδώ στη Νέα Υόρκη, τις Κυριακές του Μαρτίου, ήδη η πρώτη Κυριακή πέρασε, 12 το μεσημέρι, και καθημερινές παραστάσεις για σχολεία στο Θέατρο Θέσπης, στο Hellenic Cultural Center. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο στο 917 635 88 67 και κανονίστε, το λέω και το φωνάζω, το λέω και το σμπρώχνω, να το πω έτσι. Εγώ σήμερα θα μιλήσω με την κοινότητά μου,
τον Άγιο Παύλο στο Hampstead, στο Long Island, αλλά μιλήστε με τα σχολεία. Τα σχολεία, ελάτε, οι άνθρωποι αυτοί είναι διατεθειμένοι να κάνουν έξτρα παραστάσεις μέσα στην εβδομάδα για να μπορέσουν όσο περισσότερα παιδιά να δουν αυτό το θέατρο. Είναι μια πολύ όμορφη παράσταση. Η Βασιλοπούλα πηγαίνει στον πόλεμο. Η Βασιλοπούλα πάει στον πόλεμο. Η καλή φίλη Ιωάννα Κατσαρού κάνει τη σκηνοθεσία και το κείμενο. Βοηθός σκηνοθέτης ο Δημήτρης ο Τιμπιλής, ο οποίος είναι και κοντά μας σήμερα και τον ευχαριστώ πολύ. Ηθοποιοί, η Χρυσή Σιλαϊδή. Η Χρυσή είναι εδώ πέρα. Χρυσή, καλώς ήρθες, καλημέρα. Χαίρετε, καλημέρα. Πολύ πολύ καλημέρα. Ο Λάζαρος Θεοδωρακόπουλος. Γεια σας, καλημέρα. Γεια σου Λάζαρε και καλώς ήρθες. Η Εύη η Κιτσάντα, πιάνο μουσική, διδασκαλία τραγουδιών, η Αρετή Γιωβάνου. Με την Αρετή Γιωβάνου υπήρξαμε και συγκάτοικοι. Εγώ στον πάνω όροφο, η Αρετή στον κάτω όροφο πριν από αρκετά χρόνια. Και βέβαια παραγωγή Ιωάννα Κατσαρού, Αλέξανδρος Αμοχωστιανός. Θέλω να γυρίσω λοιπόν τις κάμερες, την κάμερα όλα, γιατί έχουμε να πούμε πολλά και ενδιαφέροντα. Θέλω να σας καλωσορίσω όλους. Να ξεκινήσουμε με την κυρία της παρέας, όσα πρέπει. Λοιπόν, Χρυσή Σιλαϊδή, καλώς ήρθες. Και θέλω λιγάκι έτσι να μου πεις για αυτή την παράσταση πόσο σημαντικό είναι το παιδικό θέατρο. Καλά. Καταρχάς να πω ότι εγώ δεν έχω ξανακάνει παιδικό θέατρο, παρόλο που κάνω θέατρο από τα 12 και έχω παίξει σε 100.000 πράγματα. Επομένως ήταν μια τεράστια ευκαιρία για μένα προσωπικά να το κάνω και επίσης ήταν μια φοβερή έκπληξη η ανταπόκριση των παιδιών στη συγκεκριμένη παράσταση προς τα εμάς, προς τα μηνύματα του έργου. Και επίσης ακόμη πιο φοβερό είναι να δεις, βλέπω εγώ και ως μετανάστρια ας πούμε στην Αμερική, όλα αυτά τα ελληνόπουλα, τα οποία πολλά από αυτά έχουν γεννηθεί εδώ, να παρακολουθούν θέατρο στα ελληνικά και μετά να έχει και τόσο μεγάλο effect πάνω τους η συγκεκριμένη παράσταση, με όλα τα θετικά και φυσικά να το παρακολουθούν 100% κτλ. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν λόγια για το πόσο σπουδαίο είναι αυτό. Και at the end of the day επίσης είναι it's like super fun. Νομίζω ότι περνάμε πάρα πολύ καλά μαζί με τα παιδιά και εμείς πάνω στη σκηνή. Και φαντάζομαι, καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι αντιπολεμικό το έργο, έτσι. Ναι. Η Βασιλοπούλα δεν πάει στον πόλεμο για να... Και φυσικά το μήνυμα είναι ότι η Βασιλοπούλα δεν είναι επειδή έχει κάποιο θέμα με τον πόλεμο. Πηγαίνει στον πόλεμο, δεν ξέρει τι είναι αυτό. Νομίζω ότι θα είναι μια απλή περιπέτεια. Είναι ενθουσιασμένη και φυσικά στην πορεία καταλαβαίνει ότι αυτό είναι πολύ πιο πολύπλοκο, πολύ πιο σκοτεινό και άσχημο. Και επομένως ανακαλύπτει ότι ίσως καλύτερα είναι να σταματήσει τον πόλεμο παρά να αφήσει τον πόλεμο. Και είναι επίκαιρο, πάρα πολύ επίκαιρο το μήνυμα. Σωστό. Σε μια εποχή όπου έχουμε γεμίσει με πολέμους, σε μια εποχή στην οποία πραγματικά μας πονάει όλο αυτό το οποίο βλέπουμε. Παντού υπάρχουν μέτωπα και πυρήνες πολέμου και εστίες πολέμου παντού. Οπότε αυτό σίγουρα σε κάθε περίπτωση το μήνυμα είναι σημαντικό. Λάζαρε, δεν ξέρω αν κάνεις πρώτη φορά παιδικό θέατρο. Όχι, δεν κάνω πρώτη φορά, έχω ξανακάνει. Είχα ξεκινήσει από την Ελλάδα, όπου είχα κάνει αρκετά παιδικά. Έχω παίξει και εδώ, σε διάφορα σχολεία, όπως στο Dalton School, όπου κάναμε μια παράσταση με το Φίτο Στρατή. Για το πώς γεννήθηκε το αρχαίο δράμα. Επειδή έχουμε ένα θέμα, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό τελικά σήμερα. Και... Κάναμε μια πολύ ωραία παράσταση για το πώς γεννήθηκε το αρχαίο δράμα. Θέλω να σταθώ σε αυτό που είπες ότι το θέατρο είναι σχολείο. Ναι. Και να πω ότι το θέατρο όμως όντως είναι σχολείο και είναι γεμάτο σχολεία. Και προς το παρόν έχουν έρθει πολλά παιδιά από τον Άγιο Δημήτριο. Και θέλουμε να ευχαριστήσουμε πολύ τη Γεωργία τη Γιαννουκάκη. Που είναι λαμπρό παράδειγμα της Ομογένειας, γιατί μας στήριξε πολύ να κάνουμε αυτές τις παραστάσεις για το απογευματινό σχολείο του Αγίου Δημητρίου. Και αυτό είναι ένα φωτεινό παράδειγμα. Και αναμένουμε να πάμε και στα υπόλοιπα σχολεία της Ομογένειας. Ήδη έχουμε κλείσει να πάμε στην Αγία Κατερίνα. Οπότε πηγαίνετε ή έρχονται. Και πηγαίνουμε και έρχονται. Δηλαδή μπορούμε να πάμε και στο χώρο. Για παράδειγμα, θα πάμε στο Φλάσινγκ να παίξουμε για τον Άγιο Νικόλαο. Θα έρθει η ελληνική παιδεία να μας δει. Θα έρθει η Αγία Κατερίνη. Και μιλάμε και με πολλά άλλα σχολεία. Και αναμένουμε πώς και πώς να μοιραστούμε την ιστορία μας και με αυτούς. Ό,τι πιο ωραίο είναι αυτό το οποίο λέτε. Πραγματικά είναι ό,τι πιο ωραίο και χαίρομαι πάρα πολύ. Ο κόσμος έχει ανάγκη να δει αυτές τις παραστάσεις, ιδίως για παιδιά. Ξέρετε, λέμε πολλές φορές δεν έρχονται τα παιδιά. Και αν δεν έρχονται τα παιδιά, πρέπει να πάμε εμείς τα παιδιά. Αλλά το να μάθουν τα παιδιά το θέατρο, μαθαίνουν την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι θέατρο και νομίζω ότι θα συμφωνήσετε, είστε τρεις άνθρωποι
του θεάτρου, να το πω έτσι. Για μένα αυτό που λέμε ηθοποιός σημαίνει φως, αυτό είναι το φως, ο πολιτισμός μας, και δεν μπορούμε να το κρατάμε για δικό μας, πρέπει να το εξάγουμε. Κυρίως εδώ πέρα είναι μια πολύ πολύ σημαντική ευκαιρία. Δημήτρη, θέλω λιγάκι να μου πεις πόσο εύκολο είναι να στηρίξουμε αυτό το έργο και αυτή την προσπάθεια. Δεν υπάρχουν πολλά, όπως συζητάγαμε και πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, δεν υπάρχουν πολλά θέατρα εδώ πέρα στη Νέα Υόρκη που να κάνουν αυτό που κάνουμε, και μάλιστα αυτό που συζητάγαμε είναι μήπως το κάνουμε και θεσμό, δηλαδή κάθε χρόνο να φτιάχνουμε 1 ή 2 παιδικά, να έρχονται τα παιδιά να δουν, γιατί είπες ότι είναι σχολείο, οπότε κάτι άλλο που μαθαίνουν τα παιδιά ερχόμενα είναι το θέατρο καθεαυτό. Δηλαδή και ως ενήλικοι μπορεί να το εκτιμάνε περισσότερο από ότι αυτή τη στιγμή οι γονείς τους, συγγνώμη. Σωστό. Όχι, είναι σημαντικό Δημήτρη αυτό που λες. Γιατί πρέπει να μάθεις. Να μάθεις, είναι μια παιδεία, είναι μια διαδικασία το θέατρο. Και είναι μια διαδικασία την οποία την ξεκινάς και την προχωράς. Εάν στα 50 σου ξαφνικά προσγειωθείς σε ένα θέατρο, θα σου αρέσει, αλλά δεν θα έχεις την παιδεία ίσως της διαδρομής. Όταν τα παιδιά το κάνουν κτήμα του στο θέατρο, θα το αναζητήσουν και ως ενήλικες. Και το καλό θέατρο. Όχι το φθηνό, τη φθηνή ίσως επιθεώρηση ή τη βομολογία, κάτι διαφορετικό. Οπότε είναι και η γλώσσα. Πείτε μου κάτι, είναι στα ελληνικά, υπάρχουν αγγλικοί υπέρτιτλοι? Όχι. Ωραία. Να πω κάτι γι' αυτό. Ναι, βεβαίως. Η παράσταση είναι στα ελληνικά, αλλά η Ιωάννα Κατσαρού μας έδωσε από την αρχή την οδηγία να εκφραζόμαστε με το σώμα μας πάρα πολύ, έτσι ώστε αυτά που κάνουν οι χαρακτήρες να είναι κατανοητά και χωρίς να καταλαβαίνει κάποιος πλήρως τα λόγια. Και το βλέπουμε αυτό στα παιδάκια, το πώς αντιδρούν. Ο Δημήτρης και η Ιωάννα μας λένε ότι τα παιδιά επικοινωνούν πάρα πολύ όταν μας βλέπουν να είμαστε πολύ ενεργοί με τα σώματά μας, και αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό, ξέρετε, τα παιδιά, και το λέω ως πατέρας που παρακολουθεί τα παιδιά του πολύ, περισσότερο κολλάνε στην κίνηση και στην διαδραστικότητα πολλές φορές και στις χειρονομίες, σαν μια παντομήμα. Πολλές φορές τα παιδιά το νιώθω κι εγώ, ότι κλείνουν τα αυτιά τους και χρησιμοποιούν τα μάτια τους. Τα μάτια είναι πολύ σημαντικό και το βλέπουν και το ζουνε. Και είναι μια σημαντική έτσι απορία. Θέλω λίγα να μου πείτε, η Ιωάννα Κατσαρού πάντα κάνει εξαιρετικές δουλειές. Πώς είναι η συνεργασία και πώς είναι όλη η ομάδα, αν δουλεύετε μαζί πρώτη φορά? Έχω δουλέψει με την Ιωάννα πολλές φορές. Η Ιωάννα είναι από τα πιο λαμπρά παραδείγματα που υπάρχουν στον καλλιτεχνικό χώρο εδώ στην ελληνική ομογένεια. Δεν έχω λόγια να ξεκινήσω για να περιγράφω το πόσο φοβερός άνθρωπος είναι και όλα αυτά τα οποία κάνει. Όσον αφορά τη συνεργασία, γι' αυτό κιόλας ό,τι κάνει η Ιωάννα πάει τόσο καλά, είναι ότι εκτός από το ότι εμείς περνάμε καλά, ας πούμε, το κλασικό, το κλισέ, ας πούμε, άμα περνάμε εμείς καλά, περνάει και το κοινό. Είναι 100% αλήθεια, αλλά είναι επίσης και η ενέργεια που φέρνει η Ιωάννα στις παραστάσεις της, από τη σκηνοθεσία, το χιούμορ, την ενέργεια, εν πάση περιπτώσει, και η ίδια η Ιωάννα που έχει. Όλο αυτό κάνει τελείως transfer μέσα στις ίδιες τις παραστάσεις. Γι' αυτό κιόλας, νομίζω ότι και τα παιδιά γελάνε πάρα πολύ και υπάρχει όλη αυτή η ενέργεια που μίλαγε ο Λάζαρος πριν για όλη τη σωματικότητα και το χιούμορ που βγάζει αυτή η παράσταση. Και φυσικά μέσα σε όλα αυτά μπορούμε πολύ καλύτερα και εμείς αλλά και τα παιδιά να απορροφήσουμε τα μηνύματα, τα οποία είναι αρκετά σημαντικά θεωρώ, πολύ απλά αλλά αρκετά σημαντικά που έχει η παράσταση. Ίσως είναι σημαντικότερα τα απλά μηνύματα. Ναι. Ακόμα και το απλό πλέον δεν είναι δεδομένο. Σωστό. Και ακόμα και το απλό σήμερα δεν το έχουμε στην καθημερινότητά μας. Είναι μια πολύ απλή σκέψη ότι ο κόσμος δεν πρέπει να σκοτώνεται. Ο κόσμος δεν πρέπει να δολοφονείται. Ο κόσμος δεν πρέπει να έχει πόλεμο. Αλλά το βλέπουμε ακριβώς όλα τα αντίθετα. Οπότε και το απλό μήνυμα είναι πολύ πολύ σημαντικό. Τώρα και οι τρεις είστε εδώ πέρα πόσα χρόνια ο καθένας περίπου? Λάζαρε, Δημήτρη. Εγώ ήμουνα 9 χρόνια στο Μαϊάμι και τώρα τα τελευταία 2 χρόνια εδώ στη Νέα Υόρκη. Οπότε... Ασχολείσαι με τον χώρο το συγκεκριμένο? Ναι, είμαι ηθοποιός και σκηνοθέτης. Έχω σπουδάσει με τον Κιμούλη υποκριτική, με τον Λιβαθινό στο εθνικό, στην πειραματική σκηνοθεσία. Και πριν να έρθω στην Αμερική ασχολούμαι σκηνοθεσίες και σε μπαρ και σε όλη την Ελλάδα, παραστάσεις και στο εθνικό και στην Πάτρα, στο Διπεθέ. Και εδώ πέρα προσπαθώ τώρα να ξαναβρω το βηματισμό μου. Και να δικτυωθείς. Ναι,
και η Ιωάννα ήταν αυτή που με έβαλε ξανά στο παιχνίδι. Ξέρετε, θα πω κάτι και είναι σημαντικό. Βλέπω, θα δω και με τη Χρυσή και με τον Λάζαρο. Είναι πολύ μεγάλη η ευκαιρία που έχουμε από ανθρώπους σαν και εσάς. Όταν είμαστε σε ένα μικρόφωνο ή όταν είμαστε σε έναν χώρο όπως το θέατρο, έχουμε μία ευθύνη. Να μην πάμε στο θέατρο μόνο για το θέατρο, να μην έρθουμε στα μέσα ενημέρωσης μόνο για τα μέσα ενημέρωσης, αλλά να προσφέρουμε αυτό που μπορούμε, την ψυχή μας. Και νομίζω ότι εμείς εδώ στην Ομογένεια, εγώ με 17 χρόνια πλέον νιώθω κομμάτι της Ομογένειας. Δεν θα χαρίσω κάστανα ποτέ όταν μιλάω, και ίσως γι' αυτό ο κόσμος αγαπάει αυτή την εκπομπή. Έχουμε αποτύχει σε πολλά ως Ομογένεια. Ως Ομογένεια έχουμε όμως μια ευκαιρία. Επειδή συνεχίζουν να έρχονται νέοι άνθρωποι από την Ελλάδα, ας χτίσουμε πάνω σε αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, θέλουν να προσφέρουν, έρχονται για να προσφέρουν. Όποιος δεν προσφέρει, η Ομογένεια δεν είναι ηλίθια. Απορρίπτει αυτούς οι οποίοι έρχονται για προσωπική προβολή. Το βασικότερο είναι η προσφορά. Χρυσή, θέλω να μου μιλήσεις και για σένα. Πώς βρέθηκες στην Αμερική, είσαι περίπου 8 χρόνια νομίζω. Το καλοκαίρι βασικά θα κλείσω, συνεχώς τα κόβω. Αλλά το καλοκαίρι θα κλείσω. Το καλοκαίρι θα κλείσω 9 χρόνια. Να κάνω μια παρένθεση. Ναι. Οι γυναίκες καλλιτέχνες τι κάνουνε? Αυξάνουν τα χρόνια της καριέρας και μειώνουν τα χρόνια της ζωής τους. Οπότε φτάνει στο σημείο που λες, είμαι 30 χρόνια ηθοποιός, αλλά είμαι 28 χρονών. Τα έχω λίγο χάσει τα νούμερα, η αλήθεια είναι. Έχω και τα γενέθλιά μου σύντομα. Ίσως υπάρχει μια γενική σύγχυση. Πότε είναι τα γενέθλια? 10 Απριλίου τώρα. Κοντοζυγόρι. Τι εννοείς, δεν είναι αύριο. Αυτό κατάλαβα. Δημήτρη, Αυτό κατάλαβα. χρονολογία να ακούσεις. Όχι. Πλησιάζω, όχι, το 1991, παιδιά, δεν είμαι, αν είναι δυνατόν, Μπορώ, το εντάξει, 91 πολύ είμαι. μικρή. Είπαμε, Παναγία μου. Τέλος πάντων, ήρθα πριν από, ας πούμε, 9 χρόνια. Εγώ έκανα θέατρο από πολύ μικρή, από τα 12, ας πούμε, από το σχολείο. Έτυχε να έρθω κοντά με ένα καθηγητή, ο οποίος έκανε εκεί στο Ζηρίδι, πήγα, στο Ζηρίδι τελείωσα, που είχε μια πολύ δυνατή θεατρική ομάδα και κάπως από φίλους και τα λοιπά ξεκίνησα και μετά αυτό το πράγμα έγινε όμως όλη μου ζωή και κάποια στιγμή, παρόλο που εγώ πήγα και σπούδασα οικονομικά στην ΑΣΟΕ και τελείωσα και οικονομικά στην ΑΣΟΕ, μετά ήρθα για να κάνω το μεταπτυχιακό μου εδώ στην Αμερική, στην Υποκριτική, και οπότε εγώ σπούδασα εδώ, στη Νέα Υόρκη. Και μετά από 3 χρόνια, λίγο μετά ήρθε η πανδημία, ήρθαν όλα πάνω κάτω. Μεγάλο πλήγμα για το θέατρο. Τεράστιο. Για πολλά πράγματα. Και από τότε, ας πούμε, με έναν σταθερό βηματισμό, βλέπω ότι τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει λίγο τα πράγματα να ξυπνάνε. Το οποίο είναι πολύ ωραίο. Αλλά και να το συνδέσω και με αυτό που έλεγες πριν για το ότι πρέπει να υποστηρίζουμε τις προσπάθειες της ελληνικής κοινότητας, ας πούμε, εδώ και καλλιτεχνικά στην Αμερική. Θεωρώ ότι υπάρχουν, επειδή έχω βρεθεί, ας πούμε, σε αυτό το χώρο αρκετά τον καλλιτεχνικό εδώ στη Νέα Υόρκη, πια είναι βασικά 9 χρόνια σχεδόν, έχω γνωρίσει απίστευτα άτομα και από την Κύπρο και από την Ελλάδα, ή που έχουν κάποια άλλη εθνικότητα, όχι μόνο ελληνική, τα οποία κάνουν φανταστικά πράγματα και θα ήταν φοβερό να μπορέσουμε να τους φέρουμε, να τους ενσωματώσουμε και να δούμε τι μπορούν άλλο να κάνουν. Είναι κλειδί αυτό που το οποίο λες, Χρυσή, και θα σου πω ότι υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται εδώ πέρα για να κάνουν κάτι τεράστιο στο αμερικανικό γίγνεσθε, όμως έχουν μέσα τους την Ελλάδα. Ναι. Και αν μπορέσουμε να τους τραβήξουμε έστω για μια παράσταση στην Ομογένεια, οι ίδιοι θέλουν. Το θέμα είναι να τους δώσουμε το κίνητρο και να τους φέρουμε κοντά μας. Ακριβώς. Δεν ζητάνε εκατομμύρια για να παίξουν στο Ομογένεια. Γι' αυτό και θα δώσω ξανά συγχαρητήρια στην Ιωάννα την Κατσαρού, γιατί η Ιωάννα έχει δημιουργήσει κάποιες από τις πιο φοβερές ευκαιρίες και από τις πιο ενδιαφέρουσες παραστάσεις τα τελευταία χρόνια καλλιτεχνικά. Και είμαι παράδειγμα αυτού που περιγράφεις τώρα. Είμαι ακριβώς αυτό το πράγμα. Είμαι μια κοπέλα η οποία ήρθε στην Αμερική. Είχα την τύχη να με δεχτεί μια πολύ καλή σχολή, τη σχολή της Στέλλα Άντλερ, και έχω την δίψα να τροφοδοτήσω το ελληνικό κομμάτι της ψυχής μου, που μου λείπει τόσο πολύ, αλλά δεν υπάρχουν πολλά πράγματα να γίνονται. Εκτός από κάποια παραδείγματα, σαν παράδειγμα την Ιωάννα Κατσαρού, τον Αλέξανδρο τον Ραμοχαστιανό, τώρα που κάνει αυτή την παράσταση για τα παιδιά. Αλλά δεν θέλω να μονολογώ άλλο. Ας πάμε στο Λάζαρο. Λάζαρε. Λοιπόν, Η Χρυσή Σιλαϊδή που μιλάει τόσο όμορφα, υποδίεται τη Βασιλοπούλα που πάει στον πόλεμο, που είναι ένα κοριτσάκι το οποίο όταν ο μπαμπάς της τρομοκρατείται και λιποθυμάει
με την ιδέα του πολέμου παίρνει τα ενία της χώρας της και οδηγεί τη χώρα της στον πόλεμο. Και αντί να πολεμήσει, καταφέρνει και σταματάει τον πόλεμο. Η Χρυσή παίζει αυτό το κοριτσάκι. Οπότε το έργο αυτό είναι βασισμένο. Το έργο αυτό είναι βασισμένο σε ένα παραδοσιακό παραμύθι του 19ου αιώνα, αλλά συνδυάζει τον μοντέρνο κόσμο με ένα Είναι ελληνικό παραμύθι. Είναι ελληνικό παραμύθι, αλλά το κείμενο είναι της Ιωάννης Κατσαρού. Αλλά είναι βασισμένο η προσαρμογή. Ναι, η προσαρμογή, ακριβώς. Εγώ θέλω να πω, Λάζαρε, ήρθες εδώ πέρα πριν από πόσα χρόνια? Πριν από 8,5 χρόνια. Ωραία. Ήρθα για να. Αναστήθηκες εδώ? Αναστήθηκα, ακόμα ανασταίνομαι. Δεν έχει βγει ακόμα έξω. Ασχολείσαι με την υποκριτική βεβαίως. Ναι, αυτό που με έφερε εδώ ήταν το στούντιο του William Esper, που ήταν ένας πολύ ταλαντούχος ηθοποιός, που ήθελα πολύ να το γνωρίσω και να δουλέψω μαζί του, γιατί είχα διαβάσει τα βιβλία του. Μπράβο. Και πέρασα πάρα πολύ δημιουργικά και πήρα αυτό το οποίο χρειαζόμουν. Κορυφαίες σχολές και οι τρεις, και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό εδώ πέρα. Φίλες και φίλοι, μόνο τυχαίοι δεν είναι οι άνθρωποι που έχουμε εδώ πέρα στο στούντιο σήμερα. Εγώ θα πω κάτι και το λέω πολλές φορές. Ξέρετε ότι από το δικό μου μετερίζει, κάνω μια τεράστια προσπάθεια να προβάλλουμε αυτούς τους ανθρώπους και αυτές τις προσπάθειες. Είπαμε τις επόμενες ημέρες θα κάνουμε και μια βραδινή εκπομπή για το θέατρο, για την πορεία του καθενός, γιατί πρέπει να μαθαίνουμε και ποιοι είναι οι άνθρωποι. Γι' αυτό και το ρωτάω. Αλλά πάνω απ' όλα να το στηρίξουμε. Ψάχνουμε τρόπους, με ρωτάει πάρα πολλοί κόσμος, μα πώς τα παιδιά μας θα παραμείνουν κοντά στην Ελλάδα. Πρέπει να μάθουν την Ελλάδα και την Ελλάδα τη μαθαίνεις και μέσα από το θέατρο. Είναι πολύ σημαντικό να δω τα μηνύματα τα οποία έρχονται εδώ πέρα. Λοιπόν, από Μοντρέαλ του Καναδά, μπράβο στα παιδιά, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε και συγχαρητήρια παιδιά για αυτό που κάνετε. Ευχαριστούμε Δημήτρια, η Νανά Τριάντου. Φρίντα Προεστάκης, καλή δύναμη σε όλη την προσπάθεια. Η Μέλο Ιδήμου, μπράβο στα παιδιά, πάντα με το χαμόγελο. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία, να βλέπετε τον ήλιο και να προχωράτε. Κοιτάξτε τώρα, έξω έπιασα τους τρεις και τον ήλιο. Αγκαλιάζονται. Όλοι αυτοί και αυτό μιλάνε. Πολλά φιλιά στο Μοντρεάλ και θέλουμε πολύ να ταξιδέψουμε την παράστασή μας αυτή και να πάμε στα σχολεία της Ομογένειας. Θα μιλήσουμε με κάποιους ανθρώπους στον Καναδά και στη Βοστόνη για να μπορέσουμε να γίνει αυτό εδώ πέρα. Εγώ από τη δύναμη που έχω εγώ από εδώ πέρα θα κάνουμε κάποια τηλέφωνα και μακάρι να γίνει αυτό ούτως ή άλλως. Να πω λοιπόν ότι προηγουμένως η Χρυσή την τραβούσαμε για να ανέβει πάνω, γιατί ήθελε να γιαστεί λέγε γιατί ήλιο μες στο στούντιο, δεν έχουμε. Λοιπόν, να προχωράτε πάντα έτσι, σας εύχομαι να φτάσετε πολύ ψηλά, γιατί το αξίζετε, συγχαρητήρια λέει η Μέλο, τα παιδιά να μάθουν έναν τρόπο να εκφράζονται έτσι μέσω του θεάτρου, λέει από τη Βοστόνη. Ο Γιάννης ο Θεοχάρης, Βοστόνη επίσης, η Ασπασία Γραβάνης, congratulations and best of luck. Μαρία Τζούδα, σας βλέπουμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Ευχόμαστε πολλές επιτυχίες. Παιδιά, είστε άξιοι και παράδειγμα προς μίμηση. Φωτεινός ήλιος μέσα σε ένα σκοτάδι. Ευχαριστούμε. Δυναμικά και μπράβο σας. Όχι, όντως ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Νιώθω λες και δεν είναι πραγματικά. Λες και είναι φοβερό πως έχουμε αυτή την έλλειψη να ερχόμαστε σε επικοινωνία πραγματικά με την ελληνική κοινότητα και όλα αυτά τα μηνύματα νιώθω λες και. Μακάρι να μπορούσαμε να ήμασταν όλοι σε ένα δωμάτιο μαζί και να κάνουμε. Σε δωμάτιο είμαστε εδώ πέρα, 17 χρόνια αυτό νιώθω και εγώ καθημερινά, σας το λέω ειλικρινά. Αθηνά και Αλέξανδρος Μαμπρεγιάν. Τα σημερινά παιδιά είναι οι Αυριανοί πολίτες, πρέπει να λάβουν θετικά μηνύματα και διδάγματα πάνω στα ανθρώπινα ιδεώδη. Και αυτό ακριβώς από ό,τι αντιλαμβάνομαι κάνει η παράσταση. Ένα μεγάλο μπράβο από την Αγγελική Μόλος, ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά από τη Γιώτα Νηφόρου, Θωμάς Καρτζιάν, θερμά συγχαρητήρια. Καλή επιτυχία από το Long Island, η Κυριακή Κοκολάκης, μπράβο για την ιδέα και την προσπάθεια. Γιώργος Ράδος από Connecticut, καθηγητής, φίλος, πολύ αγαπημένος, έβγε στην προσπάθεια διδαχής παιδιών μέσω θεατρικών παραστάσεων. Σοφία Χαρτοφίλη, παιδιά, μπράβο και καλή επιτυχία. Βλέπετε γίνεται ένας χαμός. Πολύνα Καριώτης, καλημέρα και συγχαρητήρια. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εδώ πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί σημαίνει πολλά το να μπορούμε να παρουσιάζουμε αυτές τις προσπάθειες. Η Βίβιαν Δράμπη λέει θερμά συγχαρητήρια. Η Ελλάδα είναι παντού, λέει ο Χρήστος Αθανασόπουλος. Καλή επιτυχία. Περιμένουμε να τους απολαύσουμε με χαρά στις 29 Μαρτίου, λέει η Δήμητρα Ιβανσάμι. Ναι, Ακαδημία Ελληνικής Παιδείας. Και θέλω να πω ότι και η Δήμητρα είναι από τους ανθρώπους που στηρίζουν πάρα πολύ το θέατρο. Με το φεστιβάλ Τη Μαρέτη και όλα αυτά τα χρόνια αυτό που κάνει. Ο Ελλάς FM θα είναι χορηγός επικοινωνίας του φεστιβάλ Τη Μαρέτη. Αλλά εγώ θα το πω και λίγο διαφορετικά, έχοντάς σας εδώ πέρα. Ξέρετε γιατί θα είμαι χαρούμενος ως διευθυντής του Ελλάς FM? Να κανονίσουμε μία
Μία παράσταση. Μία εκπομπή. Και παράσταση, αλλά και εκπομπή. Που θα γίνεται παράσταση. Μία εκπομπή για το θέατρο εδώ στον Ελλάς FM σε εβδομαδιαία βάση. Και να το πω έτσι διαφορετικά. Να μπορούμε να συζητάμε για το θέατρο, να συζητάμε για παραστάσεις, ακόμα και να διαβάζουμε διαλόγους μέσα από το ραδιόφωνο. Ή να κάνουμε την παράστασή μας. Ή να γίνει και η παράσταση εδώ πέρα. Ναι, ραδιοφωνικό εδώ. Πού θα πάνε όλα τα σωματικά και όλα αυτά που λέγαμε πριν. Είναι και τηλεοπτικό. Α, ναι, σωστά. Οπότε να σας πω ένα πράγμα. Εμείς κάθε μέρα, από τότε που έχω αναλάβει και πάλι το πρόγραμμα του ραδιοφώνου εδώ πέρα, προσπαθώ κάθε μέρα να έχω μία παράσταση από το θέατρο, από το ραδιόφωνο. Υπήρχε το θέατρο της Δευτέρας κάποτε. Σωστά. Υπήρχε η Κυριακή στο ραδιόφωνο. Τα έχω βρει αυτά όλα από το YouTube και κάθε μέρα έχουμε μία διαφορετική παράσταση. Από ένα περίπου 2 ώρες, 1,5-2 ώρες. Εάν μπορούμε αυτό να το συζητήσουμε και μετά την εκπομπή σίγουρα θα έχουμε ευκαιρία να το συζητήσουμε, νομίζω ότι υπάρχουν ιδέες, όπως η Εκκλησία έχει εκπομπή κάθε Πέμπτη μέσα από το ραδιόφωνο, γιατί όσοι και να πάνε στην Εκκλησία, ένα ραδιόφωνο πιάνει πιο πολύ κόσμο ως κοινό. Σωστό. Το ίδιο και το θέατρο. Όσα θέατρα και να γεμίσουμε, εάν μπορούμε να δίνουμε παιδεία και μέσα από το θέατρο, νομίζω αυτό είναι το σημαντικότερο. Οπότε ας το σκεφτούμε, γιατί η παρουσία σας έχει γεμίσει με φως. Είπατε κάτι προηγουμένως, ότι είναι πιο φωτεινό το στούντιο από κοντά. Αυτό ίσως έχετε και στη συμμετοχή. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι είναι ένας καλός δρόμος. Κάθε ταξίδι ξεκινάει με ένα πρώτο βήμα. Είχαμε και στο παρελθόν κάποιες προσπάθειες, αλλά θεωρώ ότι θα είμαστε πολύ χαρούμενοι να παγιώσουμε αυτή τη συνεργασία έτσι και να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα μέσα από το ραδιόφωνο να βγει προς τα έξω, γιατί το ένα χέρι νύβει το άλλο. Αυτό είναι η αλήθεια. Και ο Δημήτρης είναι και συγγραφέας. Μόλις έγραψε ένα καινούριο θεατρικό. Ποιο έγραψες, για πες μου, Δημήτρη. Αυτό εγώ το κράταγα για να το πω όταν θα βρεθούμε για να μιλάμε για το θέατρο περισσότερο. Όχι, αλλά τώρα μιας και με έδωσε ο Λαζάρος. Έχω γράψει ένα θεατρικό έργο που είναι 2 χαρακτήρες στο μέλλον. Είναι 2 εργαζόμενοι στην ίδια εταιρεία. Ο ένας είναι ένα ανδροειδές, ένα AI ανδροειδές, τεχνητής νοημοσύνης, και κλείνονται μες στο σανσέρ. Μάλιστα. Και αναγκαστικά μπαίνουν σε ένα διάλογο περί του τι γίνεται στην εταιρεία, που υπάρχουν απολύσεις, που αντικαθιστούνται όλοι με AI κτλ. Δεν θα σας αποκαλύψω παραπάνω. Πάντως δεν μοιάζει και πολύ για επιστημονικής φαντασίας. Το ζούμε καθημερινά. Γι' αυτό και θέλω να το ανεβάσω γρήγορα. Πριν γίνει παρελθοντικό. Ακριβώς. Να λένε ότι απλά περιγράφω τι συμβαίνει. Έτσι. Γιατί το AI θα μας απασχολεί πολλά χρόνια, το ασανσέρ μπορεί να καταργηθεί. Ναι. Οπότε αυτό που σχεδιάζουμε τώρα με το Λάζαρο είναι να κάνουμε δημόσιες αναγνώσεις του έργου. Πολύ ωραία. Θα γίνει μια δημόσια ανάγνωση στη Δημοτική Βιβλιοθήκη στο Manhattan, πώς είναι, The Performing Arts, ναι. Τη βιβλιοθήκη. Έχουμε συζητήσει με τον Αλέξανδρο να γίνει εδώ, οπότε ψάχνω και στο Brooklyn και κάπου. Θα γίνει και μία και στο Long Island City, στο ραδιόφωνο μας. Το κλείνουμε. Μ' αρέσει. Το κλείνουμε. Και γενικά τώρα, μιας και γύρισε προσοχή σε μένα, να πω και ότι αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή, κάνω ένα διδακτορικό στο Πανεπιστήμιο του Μαϊάμι, συνδυάζοντας STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, και θέατρο. Πολύ ωραία. Δηλαδή αυτό είναι το θέμα του διδακτορικού, και πώς μέσα από διαλεκτικές διαδικασίες τα παιδιά δημιουργούν έργα μόνοι τους. Δηλαδή αυτό που έκανα στο Μαϊάμι ήταν, γιατί δίδασκα ταυτόχρονα σε σχολείο και μαθηματικά και θέατρο, τα παιδιά φτιάξαν ένα έργο με την βοήθειά μου, που είχε να κάνει με τεχνητή νοημοσύνη και πώς τα ηθικά και κοινωνικά ζητήματα που δημιουργούνται λόγω της τεχνητής νοημοσύνης. Και μάλιστα το έργο, αυτό που έγραψα τώρα, η πρώτη μαγιά ήταν ένα μικρό που είχα γράψει, μια σκηνή στο έργο τότε. Και το διδακτορικό μου είναι για αυτό. Οπότε όλα κάνουν ένα κύκλο. Και νομίζω ότι θα συμφωνήσεις μαζί μου, Δημήτρη, ότι το θέατρο αγγίζει όλους τους τομείς της ζωής και της κοινωνίας. Το θέατρο, όπως γεννήθηκε στην αρχαία Ελλάδα, αφορούσε την πόλη και απευθυνόταν στην πόλη. Ήταν διδακτικός ο ρόλος του. Στην αρχαία Ελλάδα δεν λέγανε τέλος πάντων κάνω παραγωγή ενός θεατρικού έργου ή ανεβάζω μια παράσταση. Ήταν διδάσκω. Η αρχαία ελληνική τραγωδία διδασκόταν. Οπότε το θέατρο είναι η διδασκαλία από τη δημιουργία του. Σωστό. Οπότε αυτό που εγώ κάνω στο διδακτορικό και αυτό που θέλω να κάνω στο θέατρο είναι ακριβώς να διδάξουμε και να διδαχτούν και
οι παράγοντες που δημιουργούν την παράσταση για ζητήματα που τους αφορούν. Όπως αυτό το έργο για την τεχνητή νοημοσύνη που είναι κάτι που μας αφορά τώρα και θα μας αφορά και για πολλά χρόνια που έρχονται. Πάρα πολύ ωραία. Συνήθως όταν ολοκληρώνεται μια εκπομπή στεναχωριέμαι, αλλά δεν στεναχωριέμαι μαζί σας, γιατί είμαι σίγουρος ότι πολύ σύντομα θα έχουμε την ευκαιρία να τα λέμε συχνά από εδώ πέρα. Δώσαμε τα χέρια. Δώσαμε τα χέρια και στις κάμερες και καταγραφή. Δεν αλλάζει αυτό. Να πούμε, φίλες και φίλοι, τα μηνύματα συνεχίζουν να έρχονται και ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο. Τέλεια ιδέα να την καθιερώσεις, Δημήτρη, για το θέατρο στο ραδιόφωνο, γράφει ο Χρήστος. Μαρία Τζούδα, ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη και στα παιδιά. Ο ηθοποιός ποιεί ήθος, λέει η Αθηνά, και η τέχνη ομορφαίνει την ψυχή, αλήθεια είναι και αυτό. Δέσποινα Στυπώνιας, μπράβο στα παιδιά, ό,τι το καλύτερο και πολλές επιτυχίες. Λοιπόν, ευχαριστούμε, πολύ καλή ιδέα για το θέατρο. Να είστε όλοι καλά, λέει η Κυριακή. Φέρτε Ελλάδα, παιδιά, λέει ο Γιάννης από τη Βοστόνη. Ο κόσμος έχει ανάγκη από την πατρίδα. Ψάχνουμε τρόπο να ανοίξουμε την ψυχή μας με λόγια και χρώματα από τη ζωή μας που έχουμε αφήσει, τη ζωή μας που σκεφτόμαστε και που φανταζόμαστε. Στηρίζουμε ό,τι εκφράζει την Ελλάδα. Γιώργος Ρίζος, θερμά συγχαρητήρια για όλο αυτό το οποίο κάνετε. Λοιπόν, εγώ κάπου εδώ θα σας ευχαριστήσω θερμά. Είναι λίγος ο χρόνος, περνάει ο χρόνος γρήγορα, ιδίως όταν έχεις καλή παρέα, αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι είναι η αρχή μιας πολύ ωραίας συνεργασίας και θα έχουμε την ευκαιρία να τα λέμε. Εγώ να επαναλάβω για ακόμα μία φορά, φίλες και φίλοι, ότι κάθε Κυριακή 12 το μεσημέρι στο πολιτιστικό της Αρχιεπισκοπής Newtown και Crescent, το ξέρουμε όλοι, μπορείτε να πάρετε τα παιδιά σας, να γίνετε κι εσείς παιδί, για να παρακολουθήσετε μια υπέροχη παράσταση. Η Βασιλοπούλα πάει στον πόλεμο, στο θέατρο Θέσπης λοιπόν, 9 πέρασε, 16, 23 Μαρτίου. Πάρτε τηλέφωνο τον Αλέξανδρο τον Αμοχωστιανό, νομίζω είναι το τηλέφωνο του Αλέξανδρου του συγκεκριμένου που δίνουμε, ωραία, καλά το θυμάμαι. 917-635-88-67, 917-635-88-67. Μπορείτε και σε μένα να στείλετε μήνυμα και θα σας παραπέμψω στον Αλέξανδρο. Φέρτε σχολεία, φέρτε οργανισμούς, φέρτε συλλόγους. Και οι σύλλογοι έχουν τμήματα νεολαίας. Θα έρθουν και σε εσάς άμα χρειάζεται, φίλες και φίλοι. Μονάχα μην μας πείτε ότι είναι στην Αλάσκα, εκεί πέρα λίγο δυσκολεύουν τα πράγματα. Οτιδήποτε άλλο όμως νομίζω ότι είναι πιο εύκολο. Ελάτε λοιπόν, συντελεστές σκηνοθεσία κείμενο Ιωάννα Κατσαρού, βοηθός σκηνοθέτης ο Δημήτρης Τιμπιλής, τον οποίο είχαμε σήμερα μαζί μας, η Χρυσή Σιλαϊδή ηθοποιός, ο Λάζαρος ο Θεοδωρακόπουλος, η Έφη Κιτσάντα, στο πιάνο η Αρετή Γιωβάνου και παραγωγή είναι ο Αλέξανδρος Αμοχωστιανός και η Ιωάννα Κατσαρού. Θέλω να ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δημήτρη τον Τιμπιλή. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ ευχάριστη η παρουσία. Εννοείται θα τα ξαναπούμε. Εννοείται. Βεβαίως Χρυσή Σιλαϊδή, ευχαριστώ πολύ και είναι μια χρυσή ευκαιρία να το πω έτσι. Για το θέατρο και χαίρομαι ιδιαίτερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε όλοι. Και Λάζαρε, χθες όταν μιλήσαμε στο τηλέφωνο, με το που είδα το μήνυμα, μάλιστα ήμουνα σε ενόργανη γυμναστική για την κόρη μου, αλλά με το που το είδα, σταμάτησα τι έκανα και πήρα τηλέφωνο. Και λέω είναι ευκαιρία να τους έχουμε χθες, όχι σήμερα, και τελικά τους είχαμε αύριο, σήμερα. Οπότε λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ Λάζαρε, πραγματικά. Ο Λάζαρος ο Θεοδωρακόπουλος, ο οποίος ήταν μαζί μας, σας εύχομαι καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε. Και από την καρδιά μου να υπάρχει συνέχεια σε αυτό. Ένα μεγάλο μπράβο σε όλη την ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σε περιμένουμε τις Κυριακές να θα είμαι εκεί. Αυτή τη Κυριακή είναι τα γενέθλια των διδήμων, αλλά την επόμενη θα τα πάρω για να είμαστε εκεί πέρα. Τέλεια. Λοιπόν, αν πάμε να ακούσουμε τη γνώμη σου. Έτσι, θα την ακούσετε βεβαίως. Και το παιδιών κυρίως. Παιδιά, εγώ τη γνώμη μου τη λέω στο ραδιόφωνο κάθε μέρα. Έχει κουραστεί ο κόσμος. Το παιδιών, θα βάλω τα παιδιά τι που είναι. Αλλά ειλικρινά σας ευχαριστώ φίλες και φίλοι. Εμείς με αυτά και με αυτά φτάνουμε στο τέλος της σημερινής εκπομπής. 3 ώρες που περνάνε αέρα πατέρα, όπως θα λέγαμε. Εμείς θα είμαστε βεβαίως μαζί. Πρώτα ο καλός Θεός στις 12 η ώρα, καθώς έχουμε την εκπομπή, τη θρησκευτική εκπομπή σήμερα της Αρχιεπισκοπής με τον πατέρα Καλογρίδη από τον Άγιο Δημήτριο στην Τζαμέικα. Και βέβαια μην χάσετε στη 1 η ώρα και στις 3 οι ελληνικές ομάδες αγωνίζονται και ευχόμαστε καλή επιτυχία εδώ στην Ομογένεια. Το λέω πολλές φορές, δεν είμαστε Ολυμπιακός ή Παναθηναϊκός, είμαστε Εθνική Ελλάδος πρώτα απ' όλα. Ο Ολυμπιακός ο οποίος παίζει με την Πόντο Κλίντ και ο Παναθηναϊκός ο οποίος παίζει με την Φιωρεντίνα. Βεβαίως φίλες και φίλοι, η σκητάλη περνάει τώρα στον Ανδρέα Χατζιωάννου και την εκπομπή Η Κύπρος κοντά σας και μην χάσετε στις 5
τον Νίκο τον Χιδήρογλου με την πάντα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα εκπομπή επικαιρότητας. Εμείς θα τα πούμε στις 12 το μεσημέρι και βεβαίως αύριο το πρωί. Να είστε όλοι καλά, γεια σας σε όλους και χαρά σας, καλή συνέχεια και όπως είπα όλοι οι δρόμοι οδηγούν Κυριακή 12 το μεσημέρι στο θέατρο στο Πολιτιστικό της Αρχιεπισκοπής. Γεια σας και χαρά σας.